μας, ο Αντώνης Τσαμπιτάκης και Γιάννης Τσιταράκης, και προετοιμάσαμε το πατέρι στη διαταυλή, ώστε να μπορούν τα παιδιά να κάθονται και να διασκεδάζουν κοντά στη φύση. Να αναπνέουν καθαρό αέρα και να ξεκουράζονται από τις ώρες σχολείου. Τα διαλύματα να τρώνε το φαγητό τους, να είναι κοντά στη φύση. Διαλέξαμε αυτό το χώρο έτσι ώστε να είναι κάτω από την Πανίσια. Είναι πολύ ωραίος χώρος, γύρω λουλούδια, πράσινα. Είναι ένας άχρηστος χώρος, αλλά με την παρέμβαση που κάναμε που μπορεί να γίνει πόλη, ίσως να καταφέρουμε να προσελκύσουμε τα παιδιά, να κάθονται και να απολαμβάνουν κοντά στη φύση.